Πεντανόστιμη, πανεύκολη λαχανόπιτα με φύλλο χωρίς ζύμωμα που μπορεί να τη φτιάξει οποιοσδήποτε. Πάμε να δούμε τα υλικά μας και να την κάνουμε βήμα-βήμα. Θα χρειαστούμε ένα λάχανο, ένα καρότο και ένα κρεμμύδι. Ψιλοκόβουμε το λάχανο, τρίβουμε το καρότο στον τρίφτη και ψιλοκόβουμε το κρεμμύδι μας. Ελαιόλαδο στο τηγάνι, το κρεμμύδι, το σοτάρουμε ίσα ίσα να μαλακώσει. Μέσα και το καρότο. Και στο τέλος το λάχανο. Η γέμιση είναι έτοιμη. Προσθέτουμε αλάτι, πιπέρι και την αφήνουμε στην άκρη να κρυώσει. Για τη ζύμη θα χρειαστούμε 3 αυγά, κεφίρ, μαγειρική σόδα, αλάτι, ελαιόλαδο, κοσκινίζουμε το αλεύρι, και ανακατεύουμε. Η ζύμη είναι έτοιμη, πρέπει να έχει αυτήν την σύσταση. Η γέμιση έχει κρυώσει και για να την νοστιμέψω θα προσθέσω λίγο λευκό τυρί. Εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι τυρί θέλετε. Ανακατεύουμε. Λαδώνουμε το ταψάκι. Εγώ χρησιμοποιώ ταψάκι 26 εκατοστών. Μία λαδόκολλα στο πάτο για να μην κολλήσει η πίτα. Ρίχνουμε το μισό χυλό. Κουνάμε το ταψάκι δεξιά-αριστερά να πάει παντού. Βάζουμε όλη τη γέμιση. Και καλύπτουμε με το υπόλοιπο μείγμα. Και λίγο σουσάμι για τσαχπινιά. Ψήνουμε στους 180 βαθμούς για 35 λεπτά. Η πίτα ψήθηκε τέλεια. Έχουμε το αποτέλεσμα που θέλαμε. Τέλειο ψήσιμο, μαλακιά, ζουμερή και πεντανόστιμη. Πρέπει να τη φτιάξετε οπωσδήποτε.